Το σπαστικό πράγμα που κάνει το YouTube είναι όταν ολοκληρώνω ένα live, πείτε ότι κάνω εγώ ένα live, okay? Ένα live stream, βάζω κάποιες μουσικές, μουσική εκεί λίγο να παίξει, λίγο αυτό και λίγο εκεί, λίγο μέχρι να μπείτε στα άτομα που δεν μπαίνετε με τίποτα και πρέπει να σας ακολουθήσουμε στα ταγνιά, άσχετο τώρα αυτό. Το σπαστικό που κάνει το YouTube είναι να σου λέει σε email, να σου στέλνει το email και να σου λέει αυτό το τραγούδι αποκλείστηκε από παγκοσμίως γιατί έχει πνευματικά δικαιώματα. Τι? Νομίζω ότι εγώ αυτό δεν το ήξερα. Νομίζω ότι εγώ δεν έχω Spotify και δεν βλέπω το πόσο πλήθος μπαίνει στο Spotify. Και μου πας και μου γράφεις εσύ YouTube αυτό αποκλείστηκε το live μαζί με τα τραγούδια επειδή αυτό έχουν πνευματικά δικαιώματα. Και για να σου πω, γιατί τα πνευματικά δικαιώματα πρέπει να εμφανιστούν σε μένα και όχι στους άλλους που κάνουν και αυτοί το ίδιο. Γιατί εμένα ειδικά να με αποκλειστούν. Με ποιο δικαίωμα εμένα να με αποκλειστεί? Με ποιο δικαίωμα? Και είμαι φίλος των τραγουδιστών. Πες τώρα. Και θέλω να ακούσω το τραγούδι τους και από μένα. Πρέπει να με αποκλειστεί το τραγούδι και το YouTube και το βίντεο YouTube μαζί? Αυτό δεν μπορώ να καταλάβω από το YouTube. Αυτό πρέπει να σταματήσει γενικώς να παίρνουν οι εταιρείες στα social media και να σου γράφουν, σου αποκλείουμε αυτό γιατί είναι αυτό. Τα social media τα φτιάξανε για να υπάρχει βιντεάκια και να υπάρχει σκοπός ατόμων των οποίων μπορούν να παρακολουθήσουν. Αν δεν τους αρέσει να ανεβάζουμε τραγούδια που έχουν δημοσιευτεί και από παλιά και όλες έχουν γίνει πνευματικά δικαιώματα, τότε να διαγράψουν τα social media, να μην ξαναυπάρξουν ποτέ, να βγούμε από τα προφίλ μας και να μην ξαναγνωριστούμε καν από τα social media. Μόνο να βγαίνουμε στον έξω κόσμο, να γνωριζόμαστε από τον έξω κόσμο. Εάν δεν τους αρέσει να παίρνουμε τα τραγούδια τους από τον άλλον και να τα χρησιμοποιούμε στα δικά μας. Γιατί αυτό είναι πραγματικά σπαστικό. Ξαναμού ήρθε email σήμερα μετά το live, μετά που πήγα λίγο έξω να καλαρώσω λίγο, μου ξαναστέλνει email, σου αποκλείσαμε αυτό το live γιατί έχουμε πνευματικά δικαιώματα. Λοιπόν, δεν έχουν πνευματικά δικαιώματα, υπάρχουν πνευματικά σκατούλες. Πραγματικά. Και αν τα πνευματικά δικαιώματα είναι για ασφάλεια και αυτά, να τα διαγράψουν, έτσι. Γιατί εγώ θα τα διαγράψω αυτά, έτσι. Και όχι από τον εγκέφαλο, από μηνύσεις.